Ο σύγχρονος τρόπος ζωής έχει επιβάλει συμπεριφορές οι οποίες με τη σειρά τους πολλές φορές οδηγούν σε πιο πολύπλοκες ή πιο περίεργες καταστάσεις με δυσάρεστα συνήθως αποτελέσματα. Ένα από τα σύνδρομα που συναντούμε πολύ συχνά στη σύγχρονη ζωή είναι το σύνδρομο του καλού παιδιού. Και όταν λέμε σύνδρομο καλού παιδιού, να το διαχωρίσουμε από την κοινωνική συμπεριφορά που όλοι θα θέλαμε να έχουμε στους ανθρώπους που μας περιβάλλουν, τους ανθρώπους οι οποίοι έχουν καλοσύνη, έχουν μια ενδογενή ευγένεια. Το σύνδρομο του καλού παιδιού έχει πάρα πολλά τέτοια κοινά χαρακτηριστικά, αλλά έχει και πολλές και ουσιαστικές διαφορές. Το σύνδρομο του καλού παιδιού ουσιαστικά αφορά τους ανθρώπους εκείνους οι οποίοι είναι συνήθως άνθρωποι που έχουν πολύ καλή εικόνα γύρω τους για εκείνους, διότι είναι δύσκολο να πούνε όχι, είναι δύσκολο να βάλουν όρια, είναι δύσκολο να χαλάσουν χατήρι. Ουσιαστικά όλα τους τα συναισθήματα είναι τόσο καλά κρυμμένα και ταμπουρωμένα και η ανάγκη τους για αποδοχή και για επιβεβαίωση μέσω της συμπεριφοράς των άλλων είναι τόσο μεγάλη και αυξημένη που τους αναγκάζει να λειτουργούν με έναν τρόπο ευγενικό μεν, αρκετά υποτακτικό και από την άλλη μεριά με τεράστια δυσκολία στο να ψάξουν να βρουν τα δικά τους όρια, τα δικά τους θέλω και να μπορέσουν με κάποιο τρόπο να τα κοινοποιήσουν. Η ανάγκη της αποδοχής λοιπόν είναι τόσο μεγάλη που ο θυμός είναι τόσο καλά κρυμμένος και θαμμένος που αυτοί οι άνθρωποι δεν είναι λίγες οι φορές που μπορεί στο τέλος μιας μέρας ή στο τέλος μιας περίοδου να είναι πολύ ευάλωτοι σε εξαρτήσεις. Και αυτό και μόνο σαν τρόπος είναι για να μπορέσουν να πάρουν μία αναπνοή από όλα αυτά τα οποία έχουν υποστεί ή από όλα αυτά που έχουν δεχτεί από τους γύρω τους. Ο ανεκτικός λοιπόν άνθρωπος, ο σιωπηλός, αυτός που είναι πάντα διαθέσιμος στις ορέξεις της και τις επιθυμίες των άλλων, αδιαφορώντας για τα δικά του όρια, αδιαφορώντας για τα δικά του συναισθήματα, με βαθύτερο σκοπό να πάρει την αποδοχή μέσα από τα μάτια των άλλων, να αισθανθεί χρήσιμος, να του ανεβεί η αυτοπεποίθηση. Είναι οι άνθρωποι οι οποίοι κυρίως έχουν χάσει το δικό τους κέντρο και το κέντρο τους μπαίνει στο να ικανοποιήσουν τις επιθυμίες κάποιων άλλων. Αυτοί οι άνθρωποι, τα καλά παιδιά, υποσυνείδητα φυσικά χρεώνουν και δεν είναι λίγες οι φορές που νιώθουν ότι είναι θύματα των καταστάσεων ή θύματα των άλλων ανθρώπων. Είναι πολύ δεκτικά στο να δημιουργούν χρεωστικές σχέσεις γιατί κάποια στιγμή είναι πάρα πολύ φυσιολογικό να θέλουν να καλυφθούν και οι δικές τους ανάγκες που ναι δεν τις εκφράζουν, αλλά υποσυνείδητα περιμένουν ότι οι άλλοι θα τις αναγνωρίσουν. Αυτή λοιπόν η βαθύτερη ανάγκη να τα κάνει όλα τέλεια, να μην έχει κανένα περιθώριο λάθους, να είναι πάντοτε υπάκουος απέναντι στις επιταγές που το κοινωνικό σύνολο του ζητάει, τους κάνει να χάνουν τη δική τους ταυτότητα, τη δική τους προσωπική ιστορία. Είναι πάρα πολύ δύσκολο και πάρα πολύ δυσάρεστο, ειδικά στους ανθρώπους μιας μεγάλης ηλικίας, να συνειδητοποιήσουν ότι σε όλη τους τη ζωή έχουν ζήσει τη ζωή κάποιου άλλου. Τι μπορούμε να κάνουμε λοιπόν, αν συνειδητοποιήσουμε ότι ανήκουμε κι εμείς στο σύνδρομο του καλού παιδιού? Μια βαθιά στο βαθύτερο προσωπικό μας εαυτό, να δούμε αν οι ανάγκες μας και ποιες είναι αυτές καλύπτονται με κάποιο τρόπο και με τι τρόπο τις κοινοποιούμε. Από την άλλη πλευρά, είναι μια πολύ βασική ιστορία το να αποφασίσουμε ότι τα όχι που θα πούμε στη ζωή μας να είναι σε πράγματα που για μας είναι πάρα πολύ βασικά και πάρα πολύ ουσιαστικά. Είτε αφορούν την καθημερινότητά μας, είτε αφορούν σχέσεις οι οποίες δεν προχωράνε. Αυτό σαν βάση θα είναι ένας καλός βατήρας, μια καλή εκκίνηση
στο να μπορέσουμε να συνεχίσουμε να λειτουργούμε με μεγαλύτερη αυτοπεποίθηση, με μεγαλύτερη ασφάλεια. Σίγουρα τα καλά παιδιά βολεύουν πάρα πολλές καταστάσεις και αρκετό κόσμο. Αλλά ίσως είναι η ώρα να μπορέσουν καταρχήν να βολέψουν τον ίδιο τους τον εαυτό. Σας ευχαριστώ.